Είναι μία πριν την καταιγίδα. Αυτή η κατάσταση επικρατεί στη διαδικασία της κλιματογράφησης στους Δήμους Χερσονήσου, Μαλεβιζίου και στο υπόλοιπο περιοχών του Δήμου Ηρακλείου με τη σχετική διαδικασία να λήγει στις 22 Φεβρουαρίου. Σπουδαία είναι και ο κόσμος ταλαιπωρείται και έχουμε και την επιδημία. Και δεν μπορούμε να πάμε και όλες οι υπηρεσίες υπολειτουργούν και είμαστε να τρελαθούμε όλοι. Έχω κάνει προγονική παροχή των παιδιών και πρέπει να κάνουμε τα παιδιά έξτρα. Δήλωση και εμείς με τη γυναίκα μου έξτρα και είναι μπέρδεμα η δουλειά. Ταλαιπωρία μεγάλη, ταλαιπωρία και πρέπει να τραβήξει τουλάχιστον ένα χρόνο η ιστορία. Δεν υπάρχει περίπτωση σε 2 μήνες να εξυπηρετηθεί ο κόσμος. Γενικότερα η προσέλευση είναι μικρή προς το παρόν. Προφανώς χρειάζεται μια περαιτέρω πληροφόρηση προς τους πολίτες. Εμείς καλούμε ως τεχνικό μελητήριο τους πολίτες να προχωρήσουν άμεσα σε όλες τις διαδικασίες. Η κατοχήρωση της ιδιοκτησίας είναι απαραίτητο. Για μας η όλη διαδικασία του κτηματολογίου είναι ένα αναπτυξιακό εργαλείο. Μέχρι και σήμερα μικρή παραμένει η προσέλευση των πολιτών στο γραφείο της εταιρείας που δέχεται δηλώσεις στο πρώτο χιλιόμετρο Ηρακλείου Μυρών στην περιοχή του Εσταυρωμένου, ενώ λίγες μέρες πριν την εκπνοή της σχετικής προθεσμίας δεν αποκλείεται να σχηματιστούν ουρές ταλαιπωρίας. Πολύ εύκολη, εύκολη. Ήταν οι κύριοι μέσα και οι κυρίες είναι πολύ εξυπηρετικές. Οπότε υπομονή να έχουμε και όλα θα πάνε καλά. Εσείς για να μπείτε μέσα, κλείσατε ραντεβού? Ναι, ναι. Θα προλάβετε να ολοκληρώσετε το φάκελο? Έχω ολοκληρώσει ήδη. Η προσέλευση είναι πάρα πολύ χαμηλή. Αυτό όμως είναι αδικαιολόγητο. Δεν είναι σωστό. Μπορεί να είναι πιθανό να δοθεί παράταση. Όμως οποιοδήποτε αφήνει να κάνει τις δουλειές του και τη δήλωση στο τέλος της εκπνοής, της παράτασης της προθεσμίας, το σίγουρο είναι ότι δεν θα την κάνει σωστά. Η διαδικασία της κτηματογράφησης αφορά 700.000 ιδιοκτησιακά δικαιώματα, με τους Δημάρχους Χερσονήσου και Μαλεβιζίου να απευθύνουν σχετικό κάλεσμα στους πολίτες προκειμένου να σπεύσουν άμεσα. Οι πολίτες νοχελικά και σιγά σιγά έχουν αρχίσει να ενδιαφέρονται και να ενημερώνονται για να βοηθήσουμε τη διαδικασία εντός του χώρου της Αρμενικάρικης Βάσης, την πρώην Αγγλικανική Εκκλησία. Έχει ανοίξει ο Δήμος Χερσονήσου γραφείο ενημέρωσης, το οποίο προϊόντος του χρόνου και με την ετοιμότητα των φακέλων των πολιτών θα δύναται να παραλαμβάνει και τους φακέλους και να τους διαβιβάζει αρμοδίως. Στον 1,5 μήνα που έχει ξεκινήσει η κτηματογράφηση δεν υπάρχει προσέλευση. Να πούμε ότι είναι πάρα πολύ χαμηλή. Δεν φτάνει ούτε το 1% του συνολικού αριθμού των ανθρώπων που έχουν περιουσία στο Δήμο Μαλεβιζίου. Να τους καλέσουμε να προχωρήσουν στη διαδικασία, να μιλήσουν με τους μηχανικούς τους. Συμβουλές προς τους πολίτες δίνουν ειδικοί ώστε να είναι προσεκτικοί στη συμπλήρωση των στοιχείων που αφορούν κυρίως τις σωστές συντεταγμένες των ακινήτων τους. Πρέπει να απευθυνθεί είτε σε πολιτικό μηχανικό είτε σε τοπογράφο που έχουν ειδικά μηχανήματα τα οποία είναι σημαντικής αξίας για να μπορέσουν να πάρουν με ακρίβεια τις συντεταγμένες. Οι συντεταγμένες που έχουν ληφθεί είτε από κινητά τηλέφωνα είτε από GPS χεριού έχουν αποκλίσεις μέχρι και 7 μέτρα.